Τι μας κρατά πίσω, μέρος 2. Μπορεί να είναι η προπόνησή μας. Μπορεί δηλαδή, αφού το κάναμε πειθαρχία και ερχόμαστε, αυτό να μας κρατά πίσω. Και όμως μπορεί, γιατί υπάρχουν 3 τεχνάσματα, 3 κόλπα που κάποιοι τα χρησιμοποιούν εξεπίτηδες και σας κρατάνε πίσω και κάποιοι τα κάνουμε εν αγνία μας στην αρχή. Όπως το έχω κάνει και εγώ και πολλοί. Υπάρχουν 3 διαφορετικές κατηγορίες. Π.χ. εγώ, ας πούμε, έχω κάνει την πρώτη και την τρίτη. Πολλοί κάνουν τη δεύτερη, γιατί είναι πιο εύκολο το να παίζεις αυτή την παγίδα. Πρώτη κατηγορία. Το να πηγαίνεις γυμναστήριο, αλλά χωρίς καθόλου πλάνο. Να μπαίνεις μέσα και να κάνεις. Σίγουρα είναι καλύτερο από το να κάθεσαι στον καναπέ σου. Αλλά δεν θα αποκτήσεις ποτέ τα αποτελέσματα που θες και δεν θα φτάσεις ποτέ στους στόχους που θες. Οπότε αναγκαστικά κάποια στιγμή θα κουραστείς. Θα αρχίσεις να ακούς τις φωνούλες και από το μυαλό και από τους τριγύρω και να σου λένε τζάμπα χτυπιέσαι, τζάμπα έτσι, όλοι αυτοί μόνο αναβολικά, μόνο έτσι, μόνο αλλιώς. Γιατί πάντα εκεί το ρίχνει. Από την πρώτη μέρα που θα μπεις στο γυμναστήριο, αυτή θα είναι η κουβέντα που θα ακούεις έτσι και αλλιώς. Οπότε πάμε παρακάτω. Το να μην έχεις καθόλου πλάνο. Όταν δεν έχεις πλάνο, δεν μπορείς να ξέρεις τι πρέπει να κάνεις και πότε και τι πρόοδο έχεις. Γιατί όταν πρέπει να έχω πρόοδο, πρέπει να ξέρω που είμαι. Πρέπει να ξέρω τι κάνω. Πρέπει να ξέρω πότε το κάνω και γιατί. Οπότε αυτό είναι το πρώτο βασικό λάθος. Δεν θα το αναλύσω πάρα πολύ, θα τα λέω όλα έτσι μπακάλικα για να καταλαβαίνόμαστε. Δεύτερη κατηγορία είναι αυτοί που κάνουν μισά προγράμματα. Έχω άπειρους γνωστούς που κάνουν μόνο upper, καθόλου πόδια, τα σκυπάρουν, κατευθείαν, τα αποφεύγουν. Ή αποφεύγουν άλλα κομμάτια, σου λέει πύχης, γάμπες, κοιλιακή, traps, είναι γενετικά, καθαρά, όλα τα άλλα δεν γίνονται. Ναι, ναι, τα θέλετε, αλλά δεν τα κάνετε, δεν τα εξασκείτε. Οπότε πώς θα δεις πρόοδο σε αυτό? Δεν θα δεις. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να ρίξεις την κατηγορία κάπου αλλού. Κατηγορία. Όχι την κατηγορία, την κατηγορία. Οπότε μην ρίχνουμε κατηγορίες σε άλλους. Ας παίρνουμε τις ευθύνες μας. Λοιπόν, τώρα, τα μισά προγράμματα είναι σχεδόν, θα μπορούσα να πω, ότι χειρότερο. Γιατί μπορεί να σε κρατήσει τυφλό για πάρα πολύ καιρό. Και να σου πούμε, η προηγούμενη κατηγορία θα την έχεις στην αρχή συνήθως. Και όπως και εγώ και πάρα πολύ. Την έχουμε στην αρχή που ξεκινάμε, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε και μπαίνουμε απλά σε ένα καινούριο χώρο και είμαστε χαμένοι. Και ιδιαίτερα αν είστε από επαρχία όπως εγώ, που είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα σε αυτό το πράγμα. Αν και τώρα πια υπάρχει αρκετή πρόοδος και σε αυτό και στην επαρχία. Οπότε τα μισά προγράμματα είναι ο δεύτερος λόγος που σε κρατάνε πίσω. Σταματήστε να κάνετε μισά προγράμματα, να αποφεύγετε ασκήσεις ή ολόκληρες μυϊκές ομάδες. Γιατί αυτό σας λέει κάποιος που δεν έχει καμία συμμετρία επάνω του. Τρίτη κατηγορία. Τρίτη κατηγορία είναι τα λάθος προγράμματα. Έχω πέσει και εγώ σε αυτή την παγίδα, έχουν πέσει πάρα πολλοί σε αυτή την παγίδα. Γιατί δεν ξέρουμε. Και γι' αυτό είναι και ο λόγος που είχα πει σε ένα άλλο βίντεο, ότι καλό είναι τώρα πια, αφού υπάρχει όλη αυτή η γνώση, αφού μπορεί ένα άτομο που ξεκινάει τώρα πανεύκολα να βρει κάποιον να τον βοηθήσει να ξεκινήσει. Να του δείξει τον τρόπο, το πώς, το γιατί, να του φτιάξει το πρόγραμμα και τις προπονήσεις και της διατροφής. Είναι ό,τι πιο έξυπνο μπορείτε να κάνετε, παιδιά. Θα έχετε απίστευτη πρόοδο γνωρίζοντας τι πρέπει να κάνετε και πότε.
Γιατί όταν κάνεις λάθος πρόγραμμα, π.χ. θες να έχεις ένα ωραίο aesthetic σώμα, αλλά ο τύπος στο γυμναστήριο που δεν θέλει να σε δει να προοδεύεις και θέλει να έχει κάποιον παρακάτω από αυτόν, είναι ο τύπος που του αρέσει και καλά να είναι ο γορίλας, χωρίς να είναι, απλά είναι λιπαρός, μαλακός και σηκώνει σίγουρα περισσότερα κιλά από έναν αρχάριο, οπότε αυτός είναι που σε προωθεί να σου πει, έλα, πρέπει να στοχεύεις καθαρά στη δύναμη και σε βάζει να κάνεις, λες και πας να κάνεις powerlifting. Όχι, δεν χρειάζεται να κάνεις πρόγραμμα powerlifting για να έχεις ένα aesthetic σώμα. Δεν χρειάζεται να κάνεις πρόγραμμα bodybuilding αν θες να έχεις ένα σώμα αθλητή πολεμικών τεχνών. Εγώ τόσα χρόνια π.χ. ας πούμε ήθελα να έχω σώμα αθλητή πολεμικών τεχνών. Δεν ήθελα να το οθήσω στα άκρα, να το φτάσω. Μου άρεσαν τα bodybuilding σώματα της σωματικής διάπλασης, να το λέμε και στα ελληνικά, γιατί μας έχει φάει το ξένο. Σωματικής διάπλασης. Μου άρεσαν αυτά τα σώματα, σίγουρα είναι πανέμορφα, είναι αυτό που βλέπουμε, τα super hero bodies, που έχουμε συνηθίσει, είτε στα παιδικά όταν είμαστε μικροί, είτε από εδώ, είτε από εκεί. Τέλος πάντων, για να μην το πολυκουράζω, δεν πρέπει να παρεκκλίνετε το πρόγραμμά σας από το στόχο σας στην ουσία. Αν ο στόχος σας είναι το aesthetic σώμα, πρέπει να κάνετε ένα πρόγραμμα για aesthetic. Αν είναι bodybuilding, πρέπει να κάνετε bodybuilding. Αν είναι powerlifting, πρέπει να κάνετε powerlifting. Αν είναι πολεμικές τέχνες, πρέπει να κάνετε για πολεμικές τέχνες. Αν είναι ποδοσφαιριστής, πρέπει να κάνεις για ποδοσφαιριστής. Γιατί όλες οι κατηγορίες αυτές, για να έχουν ένα σωστό και λειτουργικό σώμα, πρέπει να κάνουν βάρη με το σωστό τρόπο. Κριστιάνο Ρονάλντο. Το παράδειγμα. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα παραπέρα. Αντιλαμβανόμαστε τι λέμε τώρα. Σε πολεμικές τέχνες, Bruce Lee, Jean-Claude Van Damme, σε bodybuilding, τι να πω, εντάξει, Arnold, Ronnie, Jay Cutler, Dexter Jackson, για μένα είναι απίστευτο κορμί, ακόμα και τώρα, και τρομερά μεγάλη διάρκεια, ο τύπος που τα έσπασε όλα. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι, μην παρεκκλίνετε από τους στόχους σας. Μην σας κουράζω άλλο. Θα τα πούμε στο part 3. Τι σε κρατά πίσω. Να είστε υγιείς και καλές προπονήσεις.